Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το ξενοδοχείο μας στην Άξο. Θα σας αφήσω το όνομα. Δείτε δωμάτιο. Έχω πάθει πλάκα. Η λάμπα εκεί με κοντρόλ αλλάζει φώτα και παίζει μουσική. Έχουμε τηλεόραση. Δείτε εδώ, πάτα. Πατάς κουμπί και σε 20 δευτερόλεπτα περίπου θα δούμε έναν καταράκτη εδώ πέρα, φεύγει όλο νερό. Εκεί βγαίνει προτζέκτορας που έχουν συνδεδεμένο Netflix, τα πάντα, ό,τι θέλεις. Εδώ πέρα για να κάθεσαι, να βλέπεις την ταινία σου. Δείτε μπάνιο. Έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ. Αυτό εδώ, άμα το πατήσεις, σε 20 δεύτερα ζεσταίνει για να βάζεις τα μαγιό και τις πετσέτες σου, ώστε να τα έχεις μετά την πισίνα. Παιδιά, εδώ δείτε. Λογικά όπου να είναι ξεκινάει ο καταράκτης. Αυτή είναι η κατάστασή μου με το που είδα το δωμάτιο. Δεν μπορώ. Κάτω στα σκαλάκια ανοίγει και τζακούζι. Είναι θερμαινόμενη πισίνα και ρυθμίζεις εσύ τη θερμοκρασία όπως θέλεις. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, δεν περιγράφω άλλο. Δεν νομίζω εγώ να βγούμε από αυτό το δωμάτιο 4 μέρες θα κάνω. Είναι τέλειο. Εντάξει, εγκαινιάσαμε και την πισίνα. Τι σε βλαμμένο πραγματικά. Εντάξει, παιδιά, αυτά.